δεν ξέρεις καν που πας. Ποτέ. Εγώ ξυπνάω το πρωί και σκέφτομαι πως θέλω ξανά να κοιμηθώ. Γιατί κάθε μέρα που ξυπνάω δεν μου αρκεί, οπότε θέλω πάλι να κοιμηθώ για την επόμενη ώστε να ξυπνήσω καλύτερα. Αυτό δεν το τραγουδούσα. Νίκο. Για την επόμενη, δεν ξυπνάω καλά. Ξυπνάω σάπιος, αλλά μετά σηκώνω. Και πίνω καφέ και αλλά είμαι ακόμα Παραγμαϊκός. Παναθηναϊκός. Παναθηναϊκός. Πανετολικός. Παναθηναϊκός. Πανιωνίος. Τι έγινε? Θα νόμιζα πως πάτη στην αρχή αυτό. Πανελλήνιες εξετάσεις. Πανανθρώπινα ζητήματα και καταστάσεις. Ελαφρώσου. Ένα παράθυρο ανοίγει σε μια πόλη με τενεκέδες. Θέα, θέα στο άπειρο, θέα, θέα στο όνειρο. Θέλω παγωτό. Και θέλω και ένα καφέ απ' το ασύμμετρο. Πάμε ασύμμετρο. Με ένα καφέ δωρεάν να ρωτήσαμε. Γελάει ο Μπρίνης. Εγώ γελάω. Δεν βρίσκω νόημα σε αυτό που κάνω. Δεν πιάνω καν το τόνο και το γαμάω. πάλι. Έρχονται με τις τρύπες από τα άπλυτα. Και εγώ να το παραβάλω. Και παρατηρώ την καταδίκη μου. Ας πούμε να έρθει η Δευτέρα. Όπως συνεχίζει. Νερό ποτί κι αυτή η αρχή του πάει να βγει. Που πάει να βγει. Που πάει να βγει. Που πάει να βγει. Πάει να βγει. Δεν ξέρω που πάω. Δεν ξέρω ποια είμαι. Δεν ξέρω να μιλάω. Δεν ξέρω να αγκαλιάζω σωστά. Ξέχασα, ξέχασα, ξέχασα. Αλλά με σας εδώ ήρεμο, αχ ήρεμο. Θέλω να σας φιλήσω το μέτωπο.
Γαμάτο σόλο. Γαμάτο σόλο. Έλα, Έχω Μερακλής. ξεμείνει από στίχους, οπότε απλά θα πω γαμάτο σόλο. Γαμάτο σόλο. Ας ακούσουμε το σόλο. Μην μιλάτε για λίγο, αφήστε το σόλο απλά. Το σόλο, το σόλο. Το σόλο έχει την πρωτιά. Άρε Νίκο Μερακλή. Αλλά. Με τις διπλοπανιές σου. Νίκος Μερακλής. Κλείς μέρα. Α, Μέρα. δεν το είπα αυτό. Μερακλής. Κλεισμέρα. Κλεισμέρα. Μερκλής. Ωραίο σόλο. Καταπληκτικό σόλο. Πού γεμίζω. Θέλω ένα δέντρο με σοκολάτες. Εσύ τι θες? Εγώ θέλω μια σοκολάτα με δέντρα. Πλάκα πλάκα σκέψου το λίγο. Μια σοκολάτα σε σχήμα χριστουγεννιάτικου δέντρου, γιατί θέλω προφανώς δεν είναι το Χριστούγεννα, οπότε να τρώω και τέτοια. Γιατί όχι. Εσύ τι θες? Εγώ δεν θέλω τίποτα άλλο από αυτή τη στιγμή, γιατί είμαι τόσο ευτυχισμένη και σπονάει η χίλια μου. Και εσύ τι θες? Στο μπαλκόνι, Νίκο, με το τσιγάρο. Εγώ θέλω... Και έχεις να δέντρο. σοκολάτα. Και ένα τσιγάρο σου με σοκολάτα. Μας κάνουμε αυτό σοκολάτα. Και εσύ Σπυρίνη τι θες? MDMA. Πλάκα πλάκα. Πλάκα πλάκα. Πλίκα πλίκα. Παιδιά, κουράστηκα, είναι τα χέρια μου. Παιδιά, τα ηχογράφησα όλα. Κι εγώ. Εγώ δεν τα ηχογράφησα, αλλά έπαιζε για αυτή την απάντηση. Κι άλλο. Παίζει δικά του τώρα. Δικό του είναι αυτό. Όντως. Όχι, αλλά μοιάζει. Ωραία, μαλάκα. Ντάστερ δεν Τραγουδήσουμε. είναι αυτό. Μπορώ να το κάνω κι άλλο και να πείτε ότι είναι Duster. Ωραία. Το τραγουδάμε με αυτό. Από τον Νίκο ξεκινάμε. Αχ, τι θέλει να πει αυτό. Birds. Birds. Choo choo. Άνοιξα τα παράθυρα και όλα ήταν γελά. Άφησα πίσω μου άλλο χρόνο, άλλο ήλιο. Δεν είναι ψεύτικα, τίποτα δεν σε θυμίζει. Μια ανάμειξη. Καθώς ξύπνησα το πρωί, συνειδητοποίησα ότι δεν υπάρχω. Ήμουν απλά μια ύπαρξη στο χωροχρόνο που μόλις πέρασε, οπότε πλέον δεν υπάρχω. Ήμουν μια ιδέα, μάλλον μια ύλη. Κοιτάζω τον Νίκο, λέω ότι ο Νίκος υπάρχει. Κοιτάω τον Νίκο ή τον καθρέφτη. Τίποτα δεν υπάρχει. Εντάξει, πολύ στενάχωρο για τώρα αυτό. Κοίτα τη φρόσο. Εγώ δεν το λέω.
Ποιος θα πει για τη Φρόσο, δεν μου έρχεται κάτι τώρα. Sorry, Φρόσο. Δεν πειράζει. Δεν θα το πάρω προσωπικά. Βάζει λουλούδια απ' τα μαλλιά, βάζει λουλούδια απ' τα αυτιά. Ναι, μια μέρα έφτασα στη Τεγέλια με το τρένο και ήμουν ζωντανή μέσα στον ίδιο μου το θάνατο. Κοιτάζει αριστερά, κοιτάζει δεξιά και βλέπει ένα λιοντάρι μπροστά στη Δεκέλεια. Και ξαφνικά αλλάζουμε σταθμό και πάμε προς Εκάλη. Εκάλη, έχουμε τη στάση! Και εγώ δεν ξέρω πού βρίσκομαι. Μήπως είμαι στη Θεσσαλονίκη. Στην Αμερική! Μήπως πήγα στη Λάρισα. Στην Αμερική! Όχι, δεν πήγα στην Αμερική. Στην Αμερική! Δεν μπορείς να πας με τρένο στην Αμερική. Νομίζεις. Δεν γίνεται. Μήπως εγώ βρήκα τρένο. Ήταν σίγουρο που βρήκα τρένο. Ελικόπτερο κάτω από το νερό. Πριν λέγαμε με τον Ανδρέα ότι ο θείος του είχε πάει στις φυλακές. Τι. Με τι! Και θα πάρει ο Ανδρέας το αστυνομολείο που έχει στη Θεσσαλονίκη. Ανοίγμα! Με υπτάμενο ποδήλατο στο ηχθιοπωλείο στη Θεσσαλονίκη. Με ψάρια που ανήκουν σε Έλληνες. Και υποπόκαπους που μιλούν ισπανικά και λένε κάτι που εγώ δεν καταλαβαίνω πια. Buenos días, Paloma. Buenas noches. Μένω σε μια πόλη, χωρίς πολυκατοικίες και χωρίς παράθυρα, μόνο με φώτα ανοιχτά. Που αυτά τα κλείνω όταν περνάει η ώρα. Γιατί για μένα ένα 24ωρο είναι μέχρι τη 1 το βράδυ. Και ζυγίζει, Μετά κοιμάμαι ζυγίζει 5 κιλά. το 24ωρο. Ναι. Το μαγαζί. Ακριβό. Το περίπτερο. Εγώ Έχουμε κάποτε ένα- ήθελα να γίνω περιπτεράς. Αλήθεια. Γιατί έβλεπα έναν τύπο κάπου στο ίντερνετ να ανεβάζει την εμπειρία του στο περίπτερο. Και αν ήταν 24ωρο αυτό το περίπτερο, όπως αυτό που είναι απέναντι, αναρωτιέμαι τι κόσμο βλέπει. Τι κόσμο. Τι κόσμο βλέπει. Εμάς να ζητάμε και δεν μπορεί. Περιγράφω έναν περαστικό. Τώρα θα το περιγράψουμε όλοι μαζί. Θέλω να συγκεντρωθείτε, να περιγράψουμε το περαστικό. Θα πάμε στη στρογγυλά. Λοιπόν, ο περαστικός με τα μπλε μαλλιά. Μην κοιτάτε όλοι. Παλιά είχα ακούσει ότι μάζευε στη Λέσβο σουκάρια μέχρι που έκλεισε το μαγαζί. Πάλι για μαγαζιά λέμε. Μπορώ να πεις. Και έχει πάνω απ' όλα να συντηρήσει 3 παιδιά. Πού τα βρήκες τα 27. Ας ρωτήσω. Την Ανέ. Αφού είναι και αυτή 27. Α, Πηγαίνεις. 3 παιδιά είχε αυτός με τα μπλε μαλλιά. Και ζήτησα ταυτότητα για να δω αν είναι όντως 20. Έλλη ψέματα, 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 ψέματα ήταν. Είναι μόνο 20. 23 για την ακρίβεια. Πού πήγαν τα χρόνια, πού πήγαν τα χρόνια, πού πήγαν τα χρόνια. Πίσω στα παιδιά ήταν ο Τόμ με τα πράσινα μαλλιά και μια συλλογή με κουμπιά. Ήταν οι μόνοι του φίλοι παιδιά. Και τα δίνε παντού
παντού, σε όλους τους περάστηκους. Σε όλους! Και μια φορά που ήρθε στο περίπτερο, μου έδωσε και εμένα 5 κουπιά, δεν ξέρω γιατί. Χρώματος μπλε, κίτρινο, πορτοκαλί, πράσινο στα Πράσινο σίγουρα, λαχανί, λένε και πορτορόδο κόκκινο, όπως αυτό του αίματος που άγαπα ο Σμπρίνης. Ναι, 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 ναι. Ναι. Είσαι βρικόλακας κι εσύ, όπως Ελντάκ. Είμαι κι εγώ. Βρικόλακας νιώθω κι εγώ, γιατί πίνω το αίμα της ζωής κάθε μέρα και πιο πολύ. Δεν ξέρω που θα πάει, δεν ξέρω τι κάνω. Πρόσεχε από Βασικά το δεν αίμα ξέρω. να μην πνιγείς. Ναι, γιατί όποιος λέει ψέματα, όπως λέει και ο φίλος μου, πέφτει στα αίματα. Οπότε εγώ... Εντάξει, πια κολυμπάω στα αίματα. Αλλά τέλος πάντων, 1, 2, 3 και... Στα άλλα παιδιά πάμε, στα άλλα παιδιά πάμε. Ήταν ο Μπομπ με τα Άσπρα μαλλιά. Είχε άσπρα μαλλιά από παιδί. Και εγώ μερικές φορές αναρωτιόμουν άμα τα βάφει, άμα δεν τα βάφει, άμα έχει κάποια ασθένεια και ίσως επηρεάζει τη φορμή των μαλλιών. ίσως Έχουν είναι μείνει αλμπίνος. ρημάνε γι' αυτό. Μάλλον αυτό είναι αλμπίνος. Ναι, αυτό, μπράβο. Κι ο Μπομπ με τα λευκά μαλλιά κοίταζε πάντα ψηλά και έψαχνε σχήματα στον ουρανό να του θυμίζουνε τα μαλλιά του. Να μην νιώθει τόσο μόνος με τα λευκά μαλλιά, γιατί το μόνο λευκό πράγμα ήταν τα σύννεφα. Τελικά τι Και όποτε είχε συννεφιά, εκείνο του άρεσε. Πολύ. Πολύ του άρεσε. Ενώ εμένα δεν μου άρεσε καθόλου. Εντάξει, εμένα δεν με πειράζει τόσο, αλλά... Συχαίνω με τη συννεφιά. Εγώ την αγαπώ. Εντάξει, κάπου στη μέση την άπω. Δεν μου αρέσει η συννεφιά στο σπίτι μου. Όχι στο σπίτι του Νίκου, στο σπίτι το δικό μου. Μην προβληθείς. Εμένα έχει πολύ συννεφιά. Από εδώ είναι πολύ όμορφα, παιδιά, γιατί φαίνονται όλα τα σύννεφα και πολλές φορές ξαπλώνω στο χαλί και την παρατηρώ. Μπορείτε να έρθετε μια μέρα. Βεβαίως, θα έρθουμε. Τι βλέπεις? Πάμε στο τρίτο παιδί. Στο τρίτο παιδί, το τρίτο παιδί ήταν ένα παιδί. Ήταν ένα παιδί σκέτο. Ένα παιδί. Ήταν ένα παιδί. Κοντό. Πολύ κοντό. Πάρα πολύ. Ήταν ένα 45. Στα 30 του. Το καημένο. Το καημένο το παιδί. Να λέω να το 30 Και ή... είχε όνειρα. Όχι όνειρα για το ύψος του. Και ένα μεγάλο κενό στα δόντια. Ναι, αλλά ήταν όμορφο παιδί. Είχε όνομα. Είχε όνομα. Έτσι να μας πεις. Σαλταπίδα. Πώς? Τρανός. Σαλταπίδα, γιατί όχι. Σάλτα πίδα. Σάλτα πίδα. Πίδα σάλτα. Σάλτα. Υπάρχει αυτό το. Δάπη. Όντως. Σαλταπίδας. Ψεύτης. Και είχε και έναν φίλο, τον Όμιλο. Και όποτε περνούσε έξω από Ομίλους. ομίλους, ένιωθε ότι τον αναγνώριζαν και ότι τον έβλεπαν μέσα στην ψυχή του. Εγώ σαλταπίδες ποτέ ένιωθε έτσι. Και επειδή ήταν απλά όμιλοι, μετά ήρθε και ο Σαλταπίδας. Που και αυτό είναι το όνομα Σαλταπίδα. Και Δεν έκανε βγάζει στίβο. νόημα. Είναι απλά λέξεις. Κάποτε ο Πλάτωνας είχε πει, ή ο Αριστοτέλης, ότι όταν οι λέξεις δεν πραγματεύουν το σκοπό του ονόματός τους, τότε δεν έχουν πια καμία σημασία. Τα αντικείμενα μάλλον. Τα αντικείμενα όταν δεν πραγματεύουν το σκοπό του ονόματός τους δεν έχουν πια σημασία και κάποια χρηστικότητα. Αυτά έλεγε ο Σαλταπίδας. Αυτά Στα έλεγε και ο πάρκα, Σαλταπίδας. στα σχολεία, στους γονείς του, αλλά κανείς δεν τον καταλάβαινε. Όλοι τον περιγελούσαν. Του λέγανε τι λες. Ώσπου ήρθε στη Χαλκίδα μια μέρα. Κάπου το Γενάρη. Κάπου το Γενάρη που η Χαλκίδα ήταν κενή. Γιατί όλοι είχαν σχολείο και δουλειά και δημαρχείο. Η φάκα είναι μια ξεχωριστή κατηγορία ανθρώπων. Κυρίως δημαρχείο. Ξέρεις τι γίνεται στο δημαρχείο, Εννοείται πως ξέρω. Μην μιλήσουμε. Να μιλήσουμε βασικά. Όχι, να Ας πούμε τι. μιλήσουμε. Ας Να μάθει ο πούμε κόσμος τι. τώρα τι γίνεται στο δημαρχείο. Τέτοια Κάθε Τρίτη και χαρτούρα. Πέμπτη. Τέτοια χαρτούρα δεν έχω ξαναδεί και τι χαρτιά. Τέτοια τραπέζια που αναποδογυρίζονται και πάνε στον αέρα. Και παίζουνε πόκερ. Και κόβουνε αυτιά Μόνο στη Χαλκίδα αυτά. στο δημαρχείο της Χαλκίδας. Στο δημαρχείο, στην παραλία. Το παλιό το δημαρχείο. Εκεί.
Αλλά κανείς δεν μιλάει για αυτά. Κανείς δεν μιλάει γιατί όλοι έχουν σχολείο και δουλειά και δημαρχείο. Και λένε στην τηλεόραση για τον Κασελάκη, δεν λένε. Για το σπαχέ της Χαλκίδας. Να τον έχετε δει ότι είναι ο Κασελάκης. Δεν ξέρω, ο Νίκος το Υδροχός. ρώτησε. Νομίζω. Εδώ θα τέριαζαν. Μπρο, ο Μητσοτάκης είναι χτής, ρε μαλάκα. Αλήθεια τώρα. Ναι, ρε μαλάκα. Έχω ίδιο ζώδιο με τον Μητσοτάκη. Φαινότανε. Πώς φαινότανε. Έναν ωραίο Πώς. γόγερα έχουμε. Δεν το Ό,τι και- συμπαθούσα, δεν το συμπαθούσα. Μπρο, είμαι χτή. Και λέω το ζώδιο και τα λέγα, θα λέγα φαινότανε. Δεν το εννοώ. Αλλά όντως εσύ χτίσεις μισό. Όταν κούρεψες τα μαλλιά σου, Ναι. ένιωσα ότι έφυγε ένα τεράστιο βάρος από πάνω σου, όχι μόνο από οξιόκο επειδή ήταν μεγάλα μαλλιά. Ένιωσα ότι άλλαξες. Δεν το παρατήρησα. Ότι έφυγαν πολλά πράγματα μαζί με τα μαλλιά σου. Και εγώ το ένιωσα. Αλλά δεν στεναχωριέμαι για τίποτα. Ούτε εγώ. Γιατί ιδίως τους τελευταίους μήνες τους είχα παθανατήσει με φιλμ και μάλιστα φιλμ που είχα εκτυπώσει. Οπότε νιώθω ότι ό,τι είχαν τα μαλλιά μου υπάρχει και σε φιλμ. Υπάρχει. Και στα τετράδια μου. Και στο μυαλό μου. Και Όλοι υπάρχουν αυτά. Ψηλά. Ό,τι σημαίνει αυτό, ψηλά. ψηλά που. Εσύ θα μου πεις. Πού ψηλά, Ανδρέα. Κοίτα. Κοίτα, ρε μαλάκα, δεν έχω. Μπορείς να φτάσεις μέχρι το ταβάνι, μπορείς να φτάσεις μέχρι την ταράτσα της εφαίνεται πολυκατοικίας, μπορείς να φτάσεις μέχρι τα αστέρια, μπορείς να φτάσεις μέχρι κάτι πολύ παραπάνω, ό,τι σημαίνει για σένα το ψηλά. Και τι θα βρω. Κάτι που κρύβει εμένα. Τα μαλλιά σου. Μπορεί. Ή κάτι που κρύβει εσένα. Και εσένα. Ίσως όλα τα κομμένα μαλλιά, αφού πετιούνται, να μπαίνουν σε μια ρουκέτα που εκτοξεύεται, πάει σε εκείνο τον ουρανό και βλέπεις έναν ουρανό από μαλλιά και γίνονται κύματα που κουβαλούν αναμνήσεις. Μπορεί, ίσως. Ίσως μπορεί αυτό να βρεις. Ή μια χωματερή. Και Ή αν δεν βρω τίποτα. αν δεν βρεις τίποτα. Ποτέ δεν βρίσκεις τίποτα. Ναι. Σίγουρα θα βρεις πολλά τίποτα, αλλά όλα αυτά τα τίποτα θα είναι ένα. Το έχουμε και πριν. Το είπαμε. Το πιο σημαντικό. Δεν ακούω. Σμπρίνη, θυμάσαι μια φορά που είχαμε πάει στο γυμνάσιο στην Ταράτσα. Ναι. Ήταν η πρώτη φορά που άκουσα Cure στη ζωή μου. Και τότε είχαμε ακούσει Helvetia, νομίζω το Hot Pink και μας άρεσε πάρα πολύ. Ναι. Και ήταν σε ένα μικρό ηχιάκι και απλά κοπανιόμασταν σε μια ταράτσα, σε ένα τυχαίο γυμνάσιο, σε μια τυχαία χώρα, σε μια τυχαία περιοχή πάνω σε τη γη, πάνω σε έναν τυχαίο πλανήτη, σε ένα τυχαίο σύμπαν. Και ήταν τυχαίο γαμάτο. Αλλά Και ο έμεινες Βόλος πανελλήνιες. φέτος ήταν άτυχος, είπε ο δήμαρχος. Μπέος. Δεν πειράζει. Αχ, αυτός ο Ο Δήμαρχος. Μπέος. Και έτσι όλοι στο Βόλο φάγανε το... από τύχη το φάγανε. Γιατί όλα είναι από τύχη. Γιατί από τύχη ζούμε. Αλλά δεν πειράζει. Άμα είχα distortion τώρα θα έκανα breakdown. Και θα πήγαινε... Αλλά δεν έχουμε το drummer. Ηχογραφείτε Και πονάω. όμως. Ναι, αλλά πόνεσαν τα δάχτυλά μου. Πόσο καιρό έχεις να παίξεις κιθάρα. Εντάξει, τώρα τη τελευταία εβδομάδα είχα Σου παίξει. άφησε σημάδι. Ναι. Καλά, βαθύ. Ναι, ωραίο. Είναι ωραία αίσθηση αυτή. Είναι- Πολύ ωραία Ναι, αίσθηση πολύ αυτή. ωραία. Είμαι ο νέος Μαζόχα χωρίς τη φήμη. Γιατί είμαι μαζοχιστής με το να πονάω με την κιθάρα. Νομίζω γράψαμε κάτι πολύ ωραίο. 24 λεπτά χαράς. Α, και μόλις